Και κλίμα, ανανεωμένο και με καλλιτεχνικό πρόγραμμα για όλες τις ηλικίες και όλες τις προτιμήσεις, επέστρεψε φέτος στο Φεστιβάλ Τριανδρίας του Δήμου Θεσσαλονίκης. Τα Τριανδριώτικα, ο θεσμός με τη μακρά ιστορία που είναι στενά συνδεδεμένος με την Τριανδρία, άρχισαν χθες βράδυ με ένα παραδοσιακό γλέντι και ολοκληρώνονται στις 28 Σεπτεμβρίου με ένα rock and roll party. Τα Τριανδριώτικα θεσμοθετήθηκαν το 1994. Είναι ένας θεσμός αμιγώς συνδεδεμένος με την Τριανδρία. Το Φεστιβάλ της Τριανδρίας, με διάρκεια από 20 έως και 28 Σεπτεμβρίου, ήρθε ανανεωμένο και εμπλουτισμένο. Βιώσατε κι εσείς ένα θεσμό που έχουμε εδώ και πάνω από 30 χρόνια. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που οι πολιτιστικές δράσεις έχουν πάντα ραντεβού στο Σεπτέμβριο. Αναβιώνουμε λοιπόν φέτος και αυτό το θεσμό, προσπαθούμε να τον αναβαθμίσουμε σαν νέα διοίκηση. Σήμερα ξεκινάμε με ένα παραδοσιακό γλέντι με τους συλλόγους της Τριανδρίας και υποσχόμαστε ότι θα έχει και γλέντι και πολύ χορό για όλες τις ηλικίες, και μικρούς και μεγάλους. Εγώ στουμπιώτης ο οποίος είμαι. Αυτό το οποίο βλέπω σήμερα, εγώ το ζηλεύω. Αυτό το τριήμερο το οποίο γίνεται τώρα και πλέον θα γίνει και θα καθιερωθεί, έχει ονοματεπώνυμο, είναι Τριανδριώτικα. Και εμείς ως Δημοτική Αρχή θα πρέπει να στρέψουμε τα βλέμματά μας στην Τριανδρία. Η εναρκτήρια τελετή πλαισιώθηκε από παραδοσιακή μουσική και χορό. Στο πρόγραμμα του Φεστιβάλ Τριανδρίας μετέχουν γνωστοί καλλιτέχνες και θα ακουστούν μουσικές για όλες τις ηλικίες. Στις δράσεις περιλαμβάνονται παιχνίδια και καλλιτεχνικά εργαστήρια για μαθητές όλων των βαθμίδων. Από το 1994 το λέμε Τριανδριώτικα. Είναι ένας θεσμός στο οποίο κάθε Σεπτέμβρη όλοι οι πολιτιστικοί σύλλογοι και της Τριανδρίας αλλά και των γύρω περιοχών έρχονται και συμμετέχουν στις εκδηλώσεις μας. Και έτσι βρίσκουμε και ένα τρόπο κάθε Σεπτέμβρη να ανταμώνουμε όλοι μαζί σε αυτήν εδώ τη γειτονιά. Τα Τριανδριώτικα έχουν ελεύθερη είσοδο για το κοινό. Τη μεγάλη γιορτή έχουν την ευκαιρία να απολαύσουν όχι μόνο κάτοικοι της περιοχής αλλά και άλλων δήμων. Οι εκδηλώσεις ολοκληρώνονται στις 28 Σεπτεμβρίου με rock and roll party.